καταθέσαμε ένα υπόμνημα που ουσιαστικά είναι ο εμπορικός άξονας της μικρομεσαίας επιχειρηματικότητας, με την προϋπόθεση να συμπεριληφθεί στους βασικούς άξονες της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Θέλουμε να πιστεύουμε ότι οι 10 σταθμοί ανεφοδιασμού που προτείνουμε είναι απαραίτητοι για να μπορέσει να σταθεί η μικρομεσαία επιχειρηματικότητα σε μια πάρα πολύ δύσκολη περίοδο, η οποία δυστυχώς συνεχώς επιδεινώνεται. Τα κυριότερα θέματα που αναφερθήκαμε είναι το πρόβλημα της ρευστότητας, της έλλειψης ρευστότητας, της υπερφορολόγησης και βεβαίως των εργασιακών. Πάγια θέση της ΕΣΕΕ είναι τα 751 ευρώ κατώτατος μισθός. Και αυτή είναι η πρόταση που έχουμε κάνει και για την κλαδική σύμβαση του εμπορίου. Εύχομαι να μπορέσουμε να το πετύχουμε και να δείξουμε κατά αυτόν τον τρόπο και στους άλλους κλάδους ότι τα 751 είναι ο μισθός του Έλληνα εργαζόμενου προ-κρίσης και σε αυτόν πρέπει να επανέλθουμε. Αναφορικά με την αύξηση του τουρισμού και τη σύνδεση της τουριστικής κίνησης με την εμπορική κίνηση, θα σας πω ότι δεν υπήρχε καμία σύνδεση δυστυχώς. Ίσως κάνουμε κάποια λάθη και εμείς οι ίδιοι. Εκεί που είχαμε 23% στις αυξήσεις, είχαμε μείωση της εμπορικής τουριστικής κίνησης κατά 20%. Ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ τις προτάσεις και όλα αυτά πώς τις είδε, ενστερνίζεται? Τις είδε πολύ θετικά. Αν μπορούμε να συνοψίσουμε τα τρία πράγματα τα οποία εμείς καταθέσαμε στο υπόμνημα των 40 σελίδων του εμπορικού μας άξονα, όπως είπαμε, είναι το πρώτο, στηρίξτε την εντός κρίσης ελληνική επιχείρηση. Δεύτερον, δώστε ιατροφαρμακευτική κάλυψη σε όλους τους μικρομεσαίους και τις οικογένειές τους. Και το τρίτο, αυτό απευθύνεται προς τις τράπεζες κυρίως, αν δεν έχετε χρήμα να μας δανείσετε, δανείστε μας χρόνο.